Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το σημερινό θέμα ποιο είναι. Για να δούμε ποιο είναι το σημερινό θέμα. Πετάγονται τα χαρτιά, όμως πετάγονται. Για να δούμε ποιο είναι το σημερινό μας θέμα. Για να δούμε. Οι αλήθειες φυσικά και ο άσος ξυφών. Έχουμε μία χρονική στιγμή που θα μάθουμε, θα πούμε, θα γίνουν πολλές επικοινωνίες. Έκανε πολύ καλά λοιπόν που βγήκε αυτή η κάρτα, γιατί αυτή έπρεπε να βγει. Με πιο διαυγή μυαλό τώρα λοιπόν και με την λογική θα κατανοήσουμε περισσότερα πράγματα σε αυτά που έχουν συμβεί στο παρελθόν, γιατί πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Και αποφάσεις που ίσως χρειαστεί να θωρακίσουμε και το συναίσθημα και να το δούμε με πιο λογική, όπως είπα και λίγο πριν. Μία αναποφασιστικότητα θα υπάρχει αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι να την πάρουμε αυτή την απόφαση, αλλά όταν θα την πάρουμε θα είναι καθαρότατη και θα αφορά εμάς και τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει. Βιώσαμε ένα πύργο στο παρελθόν, είναι λογικό να λέει για τέτοιες ενέργειες σε αυτό το χρονικό διάστημα. Πρέπει δηλαδή να υποθούν οι αλήθειες γιατί τι έγινε και όλα αυτά. Μια βασίλισσα πεντάκτηνων εδώ, τώρα είναι η ώρα της να δει με πρακτικό τρόπο τη ζωή της και με τη βασίλισσα ξυφών να τα δει και με τον λογικό τρόπο τη ζωή της. Όπως είπαμε, έχουμε πολλές επικοινωνίες. Βασίλισσα ξυφών, άσος ξυφών. Ο πύργος. Στο παρελθόν λοιπόν μέσα από αποκαλύψεις ήρθε μια διάλυση που σας κλώνησε, που σας ανάγκασε με έναν βίαιο τρόπο να ξυπνήσετε και να δείτε την κατάσταση που ζούσατε με άλλα μάτια, με άλλη οπτική γωνία, από άλλη οπτική γωνία. Κατέρευσε λοιπόν κάτι το οποίο μπορεί εν μέρη, για αυτό τώρα δεν είναι ισχύει για όλους, για κάποιους όμως εν μέρη να σας ανακούφισε εκείνη τη στιγμή κάτι που κατέρευσε, γιατί ήταν σαθρό και δεν είναι μόνο αυτό, γιατί ήταν κάτι που σας πίεζε πάρα πολύ. Άρα με λίγα λόγια, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές εδώ, ότι όταν δεν είναι κάτι γερό θα διαλυθεί για να ξαναχτιστεί ή τέλος πάντων αν είναι να κλείσει. Εμείς τώρα παίρνουμε την ενέργεια ότι θα δούμε αν θα ξαναχτιστεί φυσικά. Έτσι λοιπόν έγινε μια θεϊκή παρέμβαση εδώ και όλα βγήκανε στην επιφάνεια, το ψέμα, τα ψέματα και έτσι τώρα πια έχετε μέσα από τη μεγάλη ρήξη, αναλαμβάνετε τώρα πια με την δύναμή σας να κάνετε την κάθαρση της αλήθειας, να τις αντιμετωπίσετε κτλ. Γιατί έγινε, είπαμε, μια αφύπνιση και με τον άσο ξυφών αυτό έγινε πνευματικά, έγινε μια πνευματική διάβγεια εδώ για να κατανοήσουμε όλοι τι έχει συμβεί και τι είναι να συμβεί. Για να δούμε και για ποιο λόγο έγιναν. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Είναι έντονη, πολύ έντονη ενέργεια. Είναι από τα ανοίγματα που πραγματικά έχουν μία δράση, να το πω έτσι. Ένας άσος πεντάκτηνων ξεκινάει, άσος ξυφών πριν, ένας άσος πεντάκτηνων εδώ. Τι σημαίνει τώρα άσος πεντάκτηνο? Ότι πρέπει να υπάρξει μία σταθερότητα, πρέπει να υπάρξει μία βάση και μία καινούρια αρχή, γιατί λέει ότι στο παρελθόν μπορεί να είχατε φτάσει με αυτόν τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει μέχρι και στα σκαλιά της Εκκλησίας, για κάποιες περιπτώσεις ακόμα πιο λυπηρό να είχαν μοιραστεί ακόμα και τα προσκλητήρια. Σε τέτοια φάση είναι τόσο έντονη η ενέργεια. Και για σας που συνέβη αυτό, τώρα που θα ξαναξεκινήσετε, θα συνεχίσετε ακριβώς από εκεί. Μιλάμε τώρα για τα δύο κύπελα, για μια απίστευτα καρμική σχέση, μια σχέση αγάπης που έζησε όμως πάρα πολλές πληγές. Η κάρτα της ισχύως δείχνει πραγματικά ότι είστε έτοιμοι και οι δύο να ξανασυνδεθείτε. Πολύ ωραία ενέργεια, η δύναμη. Είστε λοιπόν έτοιμοι να συνδεθείτε. Και εδώ θα χρειαστεί όλο το θάρρος και του ενός και του άλλου.
Κάποιο άτομο είχε βρεθεί σε μια κατάσταση να ψάξει να βρει τον εσωτερικό του κόσμο, να δει τι είναι όλο αυτό που συμβαίνει και εσάς σας δείχνει ότι έχετε κάνει τεράστια υπομονή. Αντιμετωπίσατε λοιπόν, τώρα αντιμετωπίσατε τα πράγματα με περισσότερη ηρεμία και όχι με βία, άρα στο παρελθόν μπορεί να υπήρξε και βία στη ζωή σας. Και όλη αυτή η δύναμη γιατί βγαίνει, γιατί λέει ότι αποδέχεστε και καταλαβαίνετε και μέσα από αυτό έχοντας επιμονή η δύναμη σας είναι ότι δεν λυγίζετε, δηλαδή όλο αυτό που έχει συμβεί μπορεί να σας λύγησε στην αρχή αλλά τώρα ίσως σας κάνει και πιο δυνατούς ακόμα. Έχετε σθένος μεγάλο και γενναιοδορία ψυχής, αλλά τώρα αποκτάτε λίγο και την αυτοπεποίθησή σας. Αρχίζει τώρα η αυτοπεποίθηση να αυξάνεται μέσα από πολύ κουράγιο, υπομονή, συμπόνια, έτσι. Και ξαναλέω ότι πείθετε τον εαυτό σας με έναν τρόπο εσείς, μέσα από την εσωτερική σας ισχύ, ότι όλο αυτό με έναν τρόπο αξίζει. Μάλιστα, τι άλλο μας λέτε. Καινούργια αρχή, πάρα πολύ ωραία. Μια καινούργια αρχή όμως που έχει πολλά πράγματα. Εδώ έχει γίνει μια επανάσταση. Μια επανάσταση η οποία ε, τώρα πια δεν θα φοβάστε. Βλέπεις, έχει προηγηθεί η κάρτα της ισχύως και βγαίνει ο ανόητος που στο παρελθόν είπαμε ότι έχουν γίνει κάποια λάθη, ίσως κάποια λάθη μέσω φόβων, γιατί μπορεί να είχατε εσείς ή το άλλο άτομο φοβίες. Το θέμα όμως λέτε τώρα είναι ότι εγώ θα προχωρήσω, θα ξανακάνω αυτή την καινούργια αρχή, θα δώσω μια ευκαιρία ακόμα δηλαδή, συγγνώμη, αλλά πιστεύω ότι όλα είναι δυνατά σε αυτή την ιστορία και θα αρχίσεις να εμπιστεύεσαι αρχικά τον εαυτό σου. Άμα δεν εμπιστεύομαι εμένα, πώς θα εμπιστευτώ τους άλλους. Και επίσης, κάτι που έβγαινε πολύ έντονα και χθες στο live, είναι ότι απελευθερώνεστε από κοινωνικούς περιορισμούς. Άρα εδώ πέρα το άνοιγμα έχει να κάνει και με κάτι που αφορά κοινωνικότητα. Ίσως να είστε σχέση δύο φύλου κάποιοι. Εδώ πέρα λοιπόν θα υπάρξει μια ελευθερία να βάλετε μια κατάσταση εκεί που πρέπει. Μπορεί να μην είναι αυτό που είπα, να είναι κάτι άλλο, να υπήρχε όμως ένα θέμα με την κοινωνία. Και έτσι λοιπόν όλο αυτό θα γίνει, ίσως για σας για πρώτη φορά θα είναι κάτι σαν απρόβλεπτο, δηλαδή σε άλλη περίπτωση να μην το αντιμετωπίζατε, αλλά όλα αυτά γίνανε για να το αντιμετωπίσετε και να κάνετε αυτή την καινούργια αρχή μέσα από μια πολύ όμορφη όμως περιπέτεια. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνο, το άτομο που μας ενδιαφέρει σχεδιάζει να σε προσεγγίσει και μάλιστα πολύ ρεαλιστικά. Σχεδιάζει να σε προσεγγίσει μέσα από πρόταση, έχει τη φιλοδοξία να βάλετε κάτω τα πράγματα σε αυτή την καινούργια αρχή και να τα δείτε όλα από την πρακτική τους πλευρά. Βασίλης Αράβδων, εδώ μπορεί να έχει εμπλακεί ένα γυναικείο άτομο ανάμεσά σας που να ήταν φιλικό, αλλά να μην ήταν και τόσο φιλικό. Δεν ξέρω αν ήταν γυριστέ σε ερωτικό ή δεν ξέρω επίσης αν αυτό το άτομο έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο σαν ενδιάμεσος, αλλά δεν ήταν ο σωστός ενδιάμεσος για σας τους δύο. Υπήρχε εδώ πέρα, δείχνει ξεκάθαρο ότι υπήρχε μια ζήλια απέναντι στο πρόσωπό σας. Από το γυναικείο πρόσωπο. Με τον υπότιξη φόνο αυτό το ζευγάρι είστε σε θέση τώρα να πάρετε τις αποφάσεις σας, να τα βάλετε κάτω τα πράγματα και να δείτε ότι έχετε ένα κοινό στόχο τελικά και να δράσετε σύμφωνα με τον κοινό στόχο που έχετε μέσα από λογική και πιο αποφασισμένοι από ποτέ. Πολύ ωραία. Ναι. Πιο αποφασισμένοι γιατί παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας και δεν την αφήνετε στο περιβάλλον την κατάσταση. Άρα είχαν εμπλακεί πραγματικά από ό,τι καταλαβαίνουμε εδώ πέρα πρόσωπα και καταστάσεις λίγο δύσκολες. Εδώ πέρα υπήρχαν και εσωτερικές συγκρούσεις και εξωτερικές συγκρούσεις, αλλά θα επικρατήσει η δύναμη της θέλησής σας και των δύο ξαναλέω. Άρα και οι δύο καθοδηγείτε τα συναισθήματά σας μέχρι σε έναν συγκεκριμένο στόχο που είναι ο ένας για τον άλλον και οι κινήσεις τώρα πια θα γίνουν πάρα πολύ γρήγορες παρά τα εμπόδια που υπάρχουν ακόμα για κάποιους. Ένα εμπόδιο πολύ μεγάλο είναι και το εγώ κάποιου.
Εδώ ξανά θα πω ότι κάποιοι είχαν πολύ αντίθετη άποψη ειδικά από την πλευρά του αγοριού, και έτσι αυτό το αγόρι φοράει μια πανοπλία για να θωρακίσει τον εαυτό του απέναντι στους εξωτερικούς παράγοντες. Και τι κάνει, θα κινηθεί με βάση αυτά που θέλει αυτός. Άρα λοιπόν έχουμε θέληση, έχουμε κατεύθυνση, το άρμα, έχουμε στόχο και έχουμε και αυτοέλεγχο. Βασιλιάς πεντάκτηνων, καταπληκτικά. Εδώ το αγόρι θέλει να έρθει κοντά σου, γιατί έχει γενναιοδωρία συναισθηματική απέναντί σου, να σου παρέχει ασφάλεια, κάτι που στο παρελθόν δεν έγινε, και αυτό θα το θεωρήσει πολύ μεγάλο επίτευγμα, γιατί τι καταλαβαίνει, τι έχει καταλάβει από όλη αυτή την ιστορία, ότι δεν σε πρόσεξε στο παρελθόν όπως έπρεπε να σε προσέξει, και ίσως δρούσε και αυτό το άτομο ύπουλα πίσω από την πλάτη σου και κοιτούσε με πρόσωπα, με καταστάσεις τέλος πάντων, έδινε αξία σε κάποια λόγια που είχαν υποθεί και γενικά δεν σας υποστήριξε όταν έπρεπε. Ίσως πνιγόταν από τη ζήλια του και κάτι που άκουγε να τον παρέσυρε σε καταστάσεις, σε σκέψεις που να επιβεβαίωναν τη ζήλια που είχε για σένα. Γενικά υπήρχαν άνθρωποι που είχαν την δύναμη να σας βλάψουν μέσω του ανδρικού προσώπου εδώ. Είχαν πολύ μεγάλη επιρροή σε αυτό το άτομο. Είχε δηλαδή πολλά άτομα γύρω του, 1, 2, 5, πόσα είναι, τα οποία βάλαν αυτό το άτομο σε μια πολύ άχαρη περίοδο μοναξιάς, ασχετά άμα κυκλοφορούσε γύρω-γύρω με πρόσωπα, αλλά αυτό το άτομο νιώθε πολύ μοναξιά και μάλιστα σε βραδινές ώρες απομονωνόταν για να σε σκέφτεται. Ναι, όπως βλέπεις τα άτομα, εντάξει σου λέω, οι κάρτες απαντούν συγκλονιστικά. Μία κάρτα μας λέει αυτό που έχουμε πει πριν. Έτσι λοιπόν, πρόσωπα που νόμιζε αυτό το άτομο ότι είναι κοντά του και χαίρονται για αυτά που κερδίζει, για αυτά που έχει κτλ. Όλο αυτό ήταν απλά να μοιραστούν κάτι επιτυχημένο. Μπορεί να είναι χρήματα αυτά, μπορεί να είχε μια δόξα αυτό το άτομο, να είχε ένα κύρος αυτό το άτομο και γύρω του να θέλανε όλα αυτά που είχε. Και νόμιζε το πρόσωπο αυτό ότι τον υποστήριζαν πραγματικά για να έχει συναισθηματική ευημερία. Όμως, από ό,τι καταλάβαμε μέχρι τώρα, μόνο αυτό δεν γινόταν και όλο γινόταν για το Θεαθήνε. Μάλιστα. Και τι άλλο μας λέει? Με τα δύο ξύφη και τη Νέα Σελήνη που είχαμε στις 15 του μήνα, και οι δυο σας είστε σε μία φάση σήμερα, δηλαδή έχουμε 6 μέρες πριν τη Νέα Σελήνη, 6 μέρες μετά και ακόμα τις διανύουμε, τώρα τελειώνουν, σήμερα ας πούμε. Είστε σε φάση που σκέφτεται ο ένας ποιος θα στείλει, τι θα γίνει, δεν έχω επικοινωνία, δεν μου στέλνει, δεν το στέλνω. Σε αυτό είστε λίγο αναποφάσιστοι ακόμα, γιατί λέτε ότι αν θα κάνω εγώ την κίνηση θα φανώ, ξέρεις, ότι πέφτω και τα λοιπά, ότι ρίχνω τον εαυτό μου. Είναι εδώ τώρα και λίγο το εγώ που λέγαμε πριν, αλλά τελικά κάποιος θα την κάνει την κίνηση, θα δούμε ποιος. Κάποιος θα κάνει την κίνηση γιατί κατανοεί ότι δεν γίνεται να είστε χώρια, γιατί τι είχαμε πει, ότι είναι πολύ άχαρο αυτό και για αυτόν και για σένα. Την κίνηση από ό,τι δείχνει θα την κάνει το αγόρι και πάρα πολύ γρήγορα. Βλέπεις εδώ σκέφτεστε για το μήνυμα και εδώ γιατί δεν ξέρετε τι σκέφτεται ο ένας ή ο άλλος. Και εδώ αμέσως βγαίνει το μήνυμα μέσα από την απόφαση που παίρνει το αρσενικό. Με τους 8 ράδους λοιπόν έχουμε μια πολύ γρήγορη εξέλιξη μέσω μηνυμάτων, πληροφοριών, με γρήγορες ταχύτητες, έτσι. Και θα γίνει μια εκκίνηση και όταν θα γίνει αυτή η εκκίνηση τα εμπόδια σιγά σιγά θα αρχίσουν να απομακρύνονται. Γιατί είπαμε, οι 8 ράδοι έχουν να κάνουν με τον τοξότη και τους στόχους. Έτσι λοιπόν έχουμε και Ερμή στον τοξότη που είναι οι 8 ράδοι. Βέβαια ο Ερμής γυρίζει ανάδρομος νομίζω 29 ή στις 30 του μήνα. Εκεί περιμένουμε επανασυνδέσεις και τώρα περιμένουμε επανασυνδέσεις, ιδιαίτερα στα ζώδια του νερού, ιδιαίτερα στον καρκίνο, στο λιοντάρι και τα λοιπά. Τι έλεγα, ναι, 8 ράβδι. Είναι οι επικοινωνίες, είναι οι κινήσεις, εδώ κάποιος θα ταξιδέψει, εσύ θα ταξιδέψεις, αυτός θα ταξιδέψει. Μέσα θα μιλάτε και θα κανονίζετε το μέλλον σας, αλλά θα επηρεαστεί η ιστορία σας μέσα από ένα ταξίδι.
Κινήσεις λοιπόν και κάποιος αναλαμβάνει δράση, γιατί είπαμε ότι δεν μπορεί να είναι μακριά σου. Με τον Ιεροφάντη έχετε παλέψει πάρα πολύ εδώ, ειδικά τα κορίτσια. Ο Ιεροφάντης είναι μια κάρτα η οποία είναι πολύ ιδιαίτερη, πάρα πολύ ιδιαίτερη, γιατί έχει να κάνει με πνευματική καθοδήγηση και ίσως μέσω κοινότητας, δηλαδή κάποιος να σε οδήγησε σε ένα πνευματικό, από εκεί να έγινε μια αναζήτηση, πήρες δηλαδή γνώση, έλαβες γνώση ότι δεν πρέπει να φοβάσαι, τι είναι οι φόβοι, τι παλεύεις και όλα αυτά. Έγινες ξανά μαθητής ή μαθήτρια λοιπόν σε ό,τι αφορά το μέλλον σου και γιατί γίνανε όλα αυτά που γίνανε. Έτσι λοιπόν είμαστε σε μια φάση που περιμένουμε την κίνηση, μάλλον εδώ το αγόρι θα σου ζητήσει να πας εκεί που βρίσκεται, γιατί ξαναλέω μπορεί να βρίσκεται σε μια απόσταση. Δείχνει πολλές αποστάσεις εδώ. Καλά, δεν είναι για όλους αυτό, έτσι μπορεί κάποιοι να είστε και δίπλα. Ναι, έρχεται η αναγέννηση λοιπόν, καταπληκτικά βλέπεις, δες εδώ τώρα τι ωραία. Έτσι γκρεμίστηκε κάτι που και οι δυο εκείνη τη στιγμή σας πόνεσε, δεν πόνεσε μόνο τον έναν. Θα μου πεις γιατί έγινε, είπαμε, εσείς που ζήσατε την ιστορία σας, θα καταλάβετε γιατί έχει γίνει. Για πολλά πράγματα θα μπορούσαν να έχουν συμβεί. Το θέμα είναι ότι έγινε ξαφνικά, μπορεί να έγινε και το 19 εδώ κάτι, ή να έγινε το μήνα Μάιο κάτι, από οποιασδήποτε χρονιάς, Οκτώβριο, μεταξύ Οκτώβριο-Νοέμβριο. Λοιπόν, τέλος πάντων, έγινε, είπαμε, για να ξαναχτιστεί όλο αυτό. Και οι δυο, ξαναλέω, εδώ δείχνει ότι περάσατε ένα είδος πένθους, αναγέννησης, μεταμόρφωσης, μια ενέργεια η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή, γιατί όταν περνάει κάποιος το πένθος, το λέει και η λέξη, έχει πολύ βαριά ενέργεια και ίσως χρειάστηκε και για κάποιους μήνες για να καταλάβουν εδώ τι γίνεται, για να ξεκινήσει η μεταμόρφωση, αλλά είπαμε ότι έγινε αναπόφευκτα, έτσι, το τονίζω αυτό, για να γίνει αυτή η αλλαγή μετά από έναν αποχωρισμό. Άρα λοιπόν έκλεισε ένας κύκλος που δεν εξυπηρετούσε κανέναν τότε που υπήρχε. Αποδεσμευτήκατε από κάτι παλιακό με την κακή έννοια ότι δεν ήταν γερό, ψέματα, ξέρεις, όλα αυτά μπορεί να έχουν συμβεί και αυτό φέρνει τη μεγάλη μεταμόρφωση που θα έχει να κάνει με τη δομή της ζωής μας ξανά και έτσι έχουμε μία ενέργεια εδώ που φεύγει το παλιό για να έρθει το καινούριο και να ανατείλει πια κάτι πολύ όμορφο που θα έχει ελπίδα, που θα έχει βάθος, που θα είναι μεταμορφωμένο όπως είπαμε πριν. Άρα έχουμε τέλος μέσα από αλλαγές και αποδεσμεύσεις κακών παρελθόντων, το οποίο παρελθόν μπορεί να μην είχε να κάνει μόνο με αυτόν τον άνθρωπο, να είχε να κάνει με όλη μας τη ζωή, έτσι, γιατί τα μαθήματα δεν τα παίρνουμε μόνο από έναν άνθρωπο, απλά αυτό το άτομο είναι η αιτία και γι' αυτό και το συγχωρούμε κιόλας με την κάρτα της ισχύως, είναι η αιτία για να ξεκινήσει η μεταμόρφωση. Τώρα λοιπόν, σου το λέω πάρα πολλές φορές, τώρα θα είστε σαν να γνωρίζεστε για πρώτη φορά, αλλά θα συνδεθείτε με έναν τρόπο μαγικό, με την καλή έννοια, με έναν τρόπο υπέροχο, βλέπεις κατευθείαν, μιλάτε για σταθερότητα, κατευθείαν συνδέεστε εδώ με την κάρτα της ισχύως που είναι η κάρτα του κάρματος, το άπειρο, για αυτή την καινούργια αρχή, μέσα όμως από μελέτη, δηλαδή έχετε μελετήσει και οι δύο, το τονίζω. Καταρχήν τα κορίτσια έπρεπε να αποκτήσουν αυτοπεποίθηση, κάτι που δεν είχαν. Τα αγόρια έπρεπε να δώσουν περισσότερη αξία στο κορίτσι, γιατί από ό,τι βλέπω εδώ πέρα δείχνανε περισσότερη αξία στην καλοπέραση και στα χρήματα και όχι ό,τι αφορά το μαζί επίσης. Είχατε χάσει το μαζί, βλέπεις, ήσασταν η γυρισμένη πλάτη, υπήρχαν τα άτομα γύρω-γύρω, ειδικά αν υπήρξε για τρίτο πρόσωπο, αυτό το άτομο κοιτούσε, ήθελε τη χαρά. Όχι γιατί εσύ ήθελες τη λύπη, όχι βέβαια, αλλά κάπου χάσατε το μαζί, εκεί έγινε το μπέρδεμα. Και στο μέλλον σας βγάζει μαζί, αυτό είναι το συγκλονιστικό και θα τονίσω από το σημείο που είχατε αφήσει την κατάσταση, αλλά
ολοκένουργοι. Λοιπόν, για πάμε να ρωτήσουμε εδώ πέρα κάποια πράγματα, γιατί είναι αρκετά ενδιαφέρον το άνοιγμα, δηλαδή έχει, όπως σου είπα από την αρχή, μια δυναμική ιδιαίτερη. Και πάμε να δούμε λοιπόν εδώ τι γίνεται, τι άλλο μπορεί να μας πει, ποιες άλλες πληροφορίες μπορούμε να πάρουμε. Λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, στην κάρτα της ισχύως, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Είναι η κάρτα του κάρματος, είπαμε πριν, είναι η δέσμευση που έχετε, η ενεργειακή δέσμευση, έτσι καταλαβαίνουμε και ότι είναι καρμική η σχέση. Μία νίκη λοιπόν έρχεται εκεί, ενέργεια φωτιάς, λιοντάρι. Τα λιοντάρια περιμένουν πολύ όμορφα πράγματα στη ζωή τους, μπαίνει ο Δίας σιγά σιγά εκεί και είχαν ταλαιπωρηθεί αρκετά, όπως όλοι θα πω. Αλλά αυτή η σύνδεση θα φέρει μια πολύ μεγάλη νίκη για εσάς, δηλαδή όχι θα πάρετε το αίμα σας πίσω ακριβώς, αλλά θα νιώσετε επιτέλους ότι αναγνωρίζεστε, που είναι πολύ σημαντικό, γιατί είχατε ένα θέμα με την αναγνώριση στο παρελθόν, δεν αναγνωριζόταν αυτά που προσφέρατε, δεν σας αναγνώριζαν τις ικανότητες, πολλά πράγματα. Λοιπόν, το άρμα τώρα, με την κάρτα με το άρμα έχουμε, όπως είπαμε, ότι θα πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, ενώ μέχρι τώρα παρακολουθούσα το ένα στον άλλον από μακριά και δεν έκανε κανείς κίνηση. Τώρα και οι δύο, ένας θα ξεκινήσει, είπαμε, το αγόρι μας δείχνει. Θα στείλει το μήνυμα αυτό που σκέφτεται, ξανασκέφτεται, αλλά γιατί το σκέφτεται, γιατί πρέπει να ξέρει τι θέλει, που πάει, γι' αυτό και το σκεφτόταν. Αυτό είναι καλό. Έτσι λοιπόν μας λέει με τον ακόλουθο Ξυφών ότι έχει πολύ μεγάλη περιέργεια τι θα απαντήσεις εσύ εδώ πέρα και να σου πω ότι οι σκέψεις αυτές το βασανίζουν αυτό το άτομο. Αλλά τι γίνεται τώρα, είναι και στην ετοιμότητα να σου πετάξει και την ατάκα μόλις πει κάτι, γιατί ξέρει και πώς μιλάς, είναι σαν να έχει προγραμματίσει τον εγκέφαλό του τι θα απαντήσεις, δηλαδή κάνει σενάρια τώρα, λέει, ρωτάει, απαντάει μόνος του και είναι σαν να λέει ξέρω τι θα μου πει αυτό και εγώ θα απαντήσω αυτό. Με λίγα λόγια σε παρακολουθεί, μη μου πεις πώς, υπάρχουν τρόποι, χιλιάδες. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος παρακολουθεί τη ζωή σου ή με έναν τρόπο μαθαίνει. Μπορεί να έχει βάλει detective, τι να σε κάνω. Υπάρχει και αυτό. Και όμως έχει συμβεί πολλές φορές. Με τον Ιεροφάντη εδώ δείχνει ότι είχατε πάρα πολλές φοβίες στο παρελθόν. Έχετε τους λόγους σας εδώ από ό,τι καταλαβαίνω, είπαμε τις ανασφάλειες. Ναι, είχατε και οι δύο τον φόβο της εγκατάλειψης. Άρα για κάποιους έχετε εγκαταλειφθεί από κάποιον γονιό στο παρελθόν. Έγινε κάτι σε πολύ πολύ μικρή ηλικία, ας πούμε 1-2 χρονών, το οποίο σας σημάδευσε πολύ έντονα. Εδώ μπορεί να υπήρξε πολύ έντονα μια κατάσταση απώλειας οικονομικών, δηλαδή να υπήρχε πολύ σοβαρή ενέργεια, μια πολύ κακή ενέργεια, να χάσατε το σπίτι, κάτι πάρα πολύ λυπηρό, να μην μπορούσατε να βρείτε λύσεις οικονομικές, να είχατε βρεθεί σε ένα πολύ μεγάλο αδιέξοδο. Το θέμα λοιπόν είναι ότι αυτό ήταν η φόβη, να μην μείνετε μόνοι σας, αυτό το άτομο να είχε οικονομικά θέματα, δηλαδή μπορεί να είναι μεγάλος ορφανός. Παράδειγμα, και να μην είχε πατέρα. Παράδειγμα, Παναγία μου. Το θέμα είναι ότι έπρεπε από μικρό παιδί να νοιάζεται για την ζήση του, για τη ζήση της οικογένειάς του κτλ. Και να το είχε πολύ μεγάλο φόβο αυτό. Θα μου πεις τώρα τι σχέση έχει αυτό με εμάς. Δεν έχει, έχει και πάρα πολύ και δεν έχει και καμία, αλλά έχει και τη μεγαλύτερη σχέση. Δηλαδή είναι αντικρώμενα πράγματα αυτά στο κεφάλι αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή, είναι σαν να έχει μάθει να μην δίνει, να μην δίνει πάρα πολλά, γιατί σαν να πιστεύει μέσα του ότι θα το χάσει αυτό. Άρα κρατάει το περισσότερο συναίσθημα, γιατί είναι σαν να λέει εγώ ξέρω ότι θα φύγει αυτό το άτομο από τη ζωή μου. Αυτό εκπληρώμενη προφητεία. Γι' αυτό δεν μπορούσε να δώσει και έδινε μόνο ενέργεια στα επαγγελματικά. Τώρα εδώ πέρα μπορεί να αφορά κάποιον που παίζει μουσική, έτσι, κάποιον που ασχολείται με σπίτια, που είναι λογιστής, που έχει πολλά χρήματα, που έχει ένα σπίτι, τουλάχιστον δικό του τώρα πια, άσχετα τι είχε γίνει στο παρελθόν, γιατί είπαμε ότι έβαλε όλη την ενέργεια εκεί στα χρήματα. Με τους εραστές που είναι το κάρμα σας εδώ και η δεύτερη κάρτα, ενέργεια του δίδυμου ξαναλέω, με τους εραστές βλέπεις τώρα ήρθε η ώρα να χαρείτε εσείς, ενώ τρίτα πρόσωπα είχαν εμπλακεί για να στεναχωρεθείτε, τώρα έρχεται η ώρα κάτι να γιορτάσετε, γιατί οι κάρτες έχουν πολλές
ερμηνείες σύμφωνα με αυτά που ρωτάμε και με τις κάρτες που υπάρχουν δίπλα. Έτσι λοιπόν με τους εραστές έχουμε, είναι η αγάπη. Όλο αυτό έγινε για να κατανοήσετε δύο κύπελα κάρμα. Οι εραστές κάρμα, η κάρτα της ισχύως κάρμα. Βλέπεις, γι' αυτό σου λέω ότι έχει βγάλει πολύ δυνατές κάρτες. Όλο αυτό λοιπόν έχει γίνει για να ευθυγραμμιστεί η ενέργεια της καρδιάς σας μέσα από τις αξίες, γιατί ο βασιλιάς πεντάκτηνων έχει πολύ δυνατό το αίσθημα των αξιών. Έπρεπε να ισορροπήσετε και οι δύο. Είχατε βρεθεί σε ένα σταυροδρόμι που απαιτούσε αλήθεια και τότε που είχατε χωρίσει δεν την ξέρατε την αλήθεια του εαυτού σας και οι δύο. Ευθυγραμμίζονται όλα λοιπόν τώρα για να έρθει αυτή η περιβόητη συμφιλίωση μέσα από αντίθετα γεγονότα που σας χώρισαν. Εδώ έχουμε μία ενέργεια ότι έχετε λάβει γνώση και οι πειρασμοί που υπήρχαν γύρω σας μπορεί να ήταν του ενός, του άλλου ή και των δυο σας. Υπήρχαν κάποιοι πειρασμοί για να σας διαλύσουν. Εδώ τώρα έχουμε μία ενέργεια διαδικότητας λοιπόν επικοινωνίας και σύνδεσης, αγάπη μέσα από επιλογή, αρμονία και μέσα από πάρα πολύ πάθος. Πάμε να δούμε στο βασιλιά πεντάκτηνο τι βγαίνει. Για να δούμε ο βασιλιάς πεντάκτηνο τι μας λέει, που θέλει τη σταθερότητα. Ναι, βλέπεις ακόλουθος πεντάκτηνον εδώ και ο ακόλουθος πεντάκτηνον εδώ. Βλέπεις και οι δύο κάρτες. Θέλει λοιπόν αυτό που προείπα να σου προσφέρει και ξέρει, το θέλει να στο κάνει και φιλοδοξεί για να πετύχετε από την αρχή, το σχεδιάζει, κάνει σχέδια από την αρχή λοιπόν για να τα δείτε τα πράγματα πιο πρακτικά, πιο γήινα, πιο σταθερά. Πάνω στα δύο κύπελα να δούμε τι βγαίνει. Πού είστε, είπαμε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Η αλήθεια, ο άσος ξυφών που βγήκε στην αρχή. Αυτό το ζευγάρι λοιπόν θα πει την αλήθεια και ίσως πικράνει, κάποια λόγια ίσως σας πικράνουν στην αρχή και τους δύο όμως, αλλά η αλήθεια θα υποθεί γιατί αυτό το ζευγάρι, βλέπεις αέρας εδώ, ο άσος των ξυφών, αυτό το ζευγάρι πρέπει να μιλήσει μέσα από αλήθειες για να υπάρξει η εμπιστοσύνη, η ασφάλεια που λέγαμε πριν. Πάμε να δούμε στην καινούργια αρχή αυτή λοιπόν. Είπαμε έχουμε πια τη γνώση για να δούμε σε αυτή την καινούργια αρχή. Έλα εντάξει, μερικές φορές σου λέω παθαίνω και σοκ. Καινούργια αρχή, έχουμε και μία πανσέλινο σιγά σιγά που θα αρχίσει να ολοκληρώνεται και έχουμε και τον ήλιο που θα ξεκαθαρίσει τα πράγματα σε αυτή την καινούργια αρχή. Δεν είναι συγκλονιστικό. Τώρα δεν ξέρω πόσο σας αρέσουν τα χαρτιά έτσι και πώς τα αντιλαμβάνεστε, αλλά σου λέω παθαίνω σοκ. Γιατί είναι πολλές οι κάρτες για να πέφτουν η μία πάνω στην άλλη και ειδικά με διαφορετική τράπουλα. Λοιπόν, μια καινούργια αρχή που θα πάρει καινούργια μορφή. Εμπιστοσύνη λοιπόν, η ελευθερία εδώ αυτού του ζευγαριού θα έχει να κάνει, θα το ζήσει όλο αυτό πολύ πιο ελεύθερα γιατί θα έχει να κάνει όπως ξαναλέω με την εμπιστοσύνη. Θα πάτε στο άγνωστο για το μέλλον, γιατί το μέλλον είναι άγνωστο, η κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Αλλά καθοδηγήστε από το σύμπαν. Απελευθερώνεστε λοιπόν από τους φόβους, αυτό που παλεύατε με το πνευματικό σας ή με κάποιον ειδικό. Αυτό λέει ότι φύγανε ή φεύγουν οι φόβοι σας μέσα από επικοινωνίες 8 ράδια. Τι θέλει να μας πει? Ο αυτοκράτορας θέλει να σου πει ότι έρχομαι για να σε βάλω στο θρόνο σου. Μου λείπει ο θρόνος της αυτοκράτηρας δίπλα. Εγώ, λέει, νιώθω άδειος χωρίς εσένα, νιώθω παγωμένος, δεν μπορεί να μου γεμίσει κανείς το συναίσθημα παρά μόνο εσύ. Και βλέπει σιγά σιγά σε πάει στο κάστρο του από ό,τι βλέπεις εδώ. Για να δούμε ακριβώς τι θα γίνει σε αυτό το κάστρο με τα 7 πεντάκτηνα, γιατί τα 7 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με την ορίμαση, με την αναμονή για να οριμάσει αυτό το ζευγάρι. Δύο κάρτες βγήκανε, βγαίνει βασιλιάς ράβδων και υπότης νερού. Δηλαδή με χαχανατρίχιασα. Λοιπόν, τι κάνει λοιπόν αυτός τώρα? Αποφασίζει να βρίσκει το θάρρος να εξωτερικεύσει το συναίσθημα υπότης νερού. Γιατί λέει ότι εγώ τη θέλω αυτή την ευκαιρία μαζί σου. Είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι εγώ μαζί σου, χώρια σου, δεν μπορώ να βρω συναίσθημα και έρχεται προς τα εσένα, βλέπεις με αλλαγή, μεταμόρφωση, ενέργεια νερού εδώ.
Κοιτάζει λοιπόν να έρθει να σου πάρει αυτό το πένθος που ο ίδιος σου είχε δώσει, στον άσο πεντάκτηνον να σου μιλήσει για σταθερότητα, γιατί με την κάρτα του ερημίτη έκανε τη βαθιά του ενδοσκόπηση. Ξέρει ακριβώς τι θέλει. Για να δούμε στην κάρτα του θανάτου τι βγάζει, πόσο αλλαγμένος είναι αυτός ο άνθρωπος. Είναι αλλαγμένος, μου φύγει και η κάρτα με τα 6 κύπελα, δηλαδή δεν ξέρω γνωρίζεστε από παιδιά, δεν ξέρω αν ήταν ανώριμο το άτομο, δεν ξέρω αν είναι μικρότερες ηλικίες, δεν ξέρω τίποτα από όλα αυτά. Είπαμε, εσύ ξέρεις. Αλλά η επανασύνδεση αυτή θα γίνει με πολύ αγνές προθέσεις. Η επανασύνδεση θα γίνει γιατί θέλει να δημιουργήσετε καινούργιες αναμνήσεις για το μέλλον σας. Έχει γενναιοδορία συναισθηματική απέναντι σε σένα, όπως και εσύ βέβαια. Έχει γενναιόδωρα συναισθήματα για σένα και νοσταλγείται ο ένας τον άλλον. Πάμε να δούμε στον ακόλουθο πεντάκτηνο που μας είπε και θέλει να σε προσεγγίσει, για να δούμε με ποιον τρόπο. Έλα, εντάξει, 2 κύπελα. Δεν μπορεί μακριά σου αυτός ο άνθρωπος. Εσείς οι δύο ενώνεστε αυτό το χρονικό διάστημα, βλέπεις την ενέργεια εδώ. Η σύνθεσή σας είναι απίστευτη και επειδή βγαίνει πολύ έντονη ενέργεια νερού, θα είναι και η διαίσθησή σας πολύ ανεβασμένη όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Αρκεί, λέει, εσύ να είσαι βασίλης αγάδων, να έχεις την αυτοπεποίθησή σου για να φτάσετε στα 15 στην ολοκλήρωση. Ολοκλήρωση μέσα από τι, από αξίες, το τονίζω, από δομές, από γερά θεμέλια, 15 γερά θεμέλια. 3 κύπελα, έχουμε εδώ και κάτι φίλους που είχαν κάνει στο παρελθόν πολλά λάθη σε σχέση με την σχέση σας. Θα δημιουργήσετε καινούργιες φιλίες εδώ, καινούργια πρόσωπα μπαίνουν στη ζωή σας. Καινούργια πρόσωπα τα οποία με τους 4 ράβδους θα έχουν τη σχέση σας πολύ αποδεχτή, θα υπάρξει κοινωνική αποδοχή που μας είπε πριν ότι υπήρχαν τέτοια θέματα, που το βγάζει πολύ συχνά τώρα τελευταία αυτό. Αρμονία λοιπόν είναι το επόμενο στάδιο που θα ολοκληρωθεί. Αυτή η αρμονία λοιπόν σε αυτό το επόμενο στάδιο είναι συγκλονιστική. Πάμε να δούμε στα 2 ξύφη, είναι οι επικοινωνίες, είπαμε, δεν το πιστεύω. 2 ξύφη, αυτή η νέα σελήνη, κάτσε λίγο, τώρα μισό λεπτό, γιατί αυτή η κάρτα πάντα βγαίνει, θα συγκλονίζομαι. Λοιπόν, δες, 2 ξύφη και οι δύο λοιπόν πρέπει να ανοίξετε τα ματάκια σας για να έρθετε σε αυτή τη συγχρονικότητα στο τώρα. Τα σκέφτεστε, τα ξανασκέφτεστε, ειδικά 6 μέρες πριν από τις 31 του μηνός και μέχρι και σήμερα είστε και οι δύο αναποφάσιστοι, γιατί ξαναλέω ότι δεν ξέρετε τι σκέφτεται ο ένας για τον άλλον. Βέβαια είδαμε ότι το αγόρι θα πάρει την απόφαση και έχουμε την κάρτα του κόσμου που σου ξαναλέω βγαίνει συνέχεια, που έρχεται μια ολοκλήρωση με έναν θρίαβο και επιτυχία σε ό,τι αφορά αυτό το ζευγάρι εδώ. Παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και συνδέεστε, σας συνδέει το σύμπαν και ολοκληρώνεστε με κάτι συγκλονιστικό, με κάτι απίστευτο, γιατί πήρατε τα μαθήματα από τον χρόνο, που σημαίνει ότι ο κύριος καθηγητής λοιπόν του σύμπαντος σας έδωσε πολλά μαθήματα εδώ και τους δυο για να ολοκληρωθεί όλο αυτό και να υπάρχει αυτή η επιτυχία. Ήταν ένα μεγάλο ταξίδι και για τους δυο σας αυτή η μεταμόρφωση. Άπειρες φορές σου έχω πει ότι η μεταμόρφωση δεν γίνεται σε μία μέρα. Μόνο σε μία μέρα δεν γίνεται η μεταμόρφωση, για άλλους παίρνει άλλο χρόνο, για άλλους άλλο χρόνο. Πάντως το θέμα είναι ότι φεύγει ο εχθρός που σας είχε πνίξει και τους δύο και πάμε σε μία καινούρια αρχή και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά αν το κάνεις πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που γίνονται κάθε μέρα σχεδόν για τα άλλα βίντεο. Το λεφτό στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Έτσι και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Άρα έχουμε λοιπόν μία ένωση ενός καρμικού που το θέλει το σύμπαν, δηλαδή τώρα
Δεν θέλω να σηκώσω τις κάρτες, αλλά λίγο να ξέρεις από τις κάρτες, είναι συγκλονιστικό αυτό που έχει συμβεί. 4 ράβδοι, οι εραστές, άσος ξυφών, τα 2 κύπελα, οι 6 κύπελα. Ο κόσμος, μια ολοκλήρωση μέσα από γνώση με τον ερημίτη, μέσα από σταθερότητα, με αξίες, το τονίζω, με αξίες. Αυτό το ζευγάρι θα ενωθεί με αξίες. Και όσοι δεν θέλουν, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ Θεμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.